Και τώρα, μια έκτακτη είδηση. Ο χορευτικός όμιλος του Πανεπιστημίου Κύπρου ανεβάζει τη θεατρικοχορευτική του παράσταση με τίτλο «Βάλε Φαντασία». Πρόκειται για μια κομμωδία η οποία θα πραγματοποιηθεί στο Σατυρικό Θέατρο στις 17 και 18 Φεβρουαρίου στις 8.30 το βράδυ. Πάμε να συνδεθούμε με τον συνάδελφό μας, ο οποίος βρίσκεται στον χώρο του θεάτρου για περισσότερες πληροφορίες. Γιώργο, ο λόγος σε σένα. Γεια σου Στέφανε, γεια σας κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε έξω από το τεραστίον διαστάσεων Σατυρικό Θέατρο. Η ώρα είναι 12 τα μεσάνυχτα και οι πρόβες συνεχίζονται ασταμάτητα σε εντατικούς ρυθμούς. Έχουμε καταφέρει να διεισδύσουμε στον χώρο του θεάτρου και να δούμε μέρος των προβών του φημισμένου, ξακουστού χορευτικού ομίλου του Πανεπιστημίου Κύπρου, ο οποίος αναμένεται να ετοιμάσει μια παράσταση που θα ξεπεράσει κάθε προσδοκία. Θα σπάσει όλα τα ρεκόρ, θα κάνει θράψη. Μια παράσταση που υπόσχεται να καθυλώσει όλους τους θεατές. Μια παράσταση που υπόσχεται άφθονο γέλιο. Μια παράσταση με τίτλο «Βάλε Φαντασία». Μόνο και μόνο ο τίτλος λέει πολλά. Πίσω σε σένα Στέφανε. Στέφανε. Και τώρα ακολουθεί η καθιερωμένη ψυχαγωγική μας εκπομπή. Γεια σας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Όπως κάθε φορά, έτσι και σήμερα, σας καλωσορίζουμε στη δημοφιλή εκπομπή μας με